Δηλαδή τώρα θα δώσουμε αίμα. Ναι, γιατί φοβάσαι. Τσακαρά καλά κάτω. Ξέρεις τι μου έχει κολλήσει στα σύνορα. Ποτάμι μέσα μου πικρό, το αίμα της ψυχής μου. Κι από το αίμα πιο πικρό. Σωστό. Άλλο αίμα. Να σου πω σκεφτείο. Αίμα, δάκρυα κι υδρότας, κλείσιμο μιας πόρτας. Άλλα έχει. Τι σκέψω άλλο με αίματα ένα τραγούδι. Αίματα. Τι σάκρις αίματα με πορφύρωσαν και χαρέσαν ποτέ. Πες άλλο με αίματα. Αίματα. Κάτσε σκεφτούμε ένα με αίματα. Αίματα. Έλα σκέψου να με αίματα. Δεν μπορεί να με αίματα. Αίματα. Βρήκα. Τι? Αίματα πως είσαι μαγκάς και με...